Κοίταξε, επειδή τον τελευταίο καιρό έχουν γραφτεί διάφορα πράγματα και έχουν υποθεί άλλα τόσα σχετικά με τις συμπράξεις και τις προσχωρήσεις, ένα πράγμα έχω να πω. Ο κόσμος έχει μάτια και βλέπει. Και βλέπει και καταλαβαίνει. Εάν λοιπόν εγώ ως δήμαρχος και η δημοτική μου παράταξη δίναμε αντίδωρα με όλη τη σημασία της λέξης σε αυτούς που ήρθαν, δηλαδή θέσεις έμισθες, θα μπορούσε ο καθένας να λέει ό,τι θέλει. Από τη στιγμή όμως που μέσα σε μια δημοκρατία κάποιοι άνθρωποι επέλεξαν οι ίδιοι να ανεξαρτητοποιηθούν και έδωσαν και τις εξηγήσεις τους και μετά όχι προσχώρησαν, συνεργάζονται με την παράταξη δική μου. Στην παράταξη δική μου, αυτή η παράταξη η οποία έχει ξεκινήσει και παράγει έργο σε αυτόν τον τόπο από το 2011, όταν ο λαός μας επέλεξε, εγώ θα ήθελα οι μεγαλύτεροι να πούν στους νεότερους που δεν θυμούνται, γιατί αν ένα παιδί ήταν τότε 8 χρονών, σήμερα είναι 19. Ενδεχομένως δεν θυμάται. Πώς ήταν τότε η πόλη, η πρωτεύουσα του Δήμου Άργους Μυκηνών, πώς ήταν τα διάφορα άλλα τμήματα αυτού του τόπου. Και εφόσον λοιπόν καταλάβουν και κατανοήσουν, θα δουν γιατί έχουμε προσχωρήσεις και γιατί έχουμε συμπράξεις. Το αντί σε όλα δεν αποτελεί ούτε ιδεολογία, ούτε τρόπο συμπεριφοράς μέσα στα δημοτικά συμβούλια. Το αντί σε όλα σημαίνει άνθρωποι οι οποίοι προσπαθούν αποστηρωμένα να μείνουν σε ένα τμήμα, να μην έρχονται σε συνεννόηση με κανέναν άλλον, να λένε πράγματα τα οποία πειράζουν και ενοχλούν την κοινωνία, μα η κοινωνία δεν τους έβαλε στα δημοτικά συμβούλια. Το αντί σε όλα. Άκουσα προχθές το βράδυ, σε συνέντευξη σε τηλεοπτικό σταθμό δικό μας τοπικό, τον κύριο Πανοβράκο να λέει ότι ζητάω συγγνώμη από τον κόσμο γιατί δεν ψήφισα το κολυμβητήριο. Δεν υπάρχει πιο μεγαλύτερο πράγμα και καλύτερο πράγμα, πιο μεγαλειώδες θα έλεγα, από έναν άνθρωπο ο οποίος μπορεί να αναγνωρίζει τα λάθη του. Αυτή είναι η διαφορά του Πανοβράκου, αυτή είναι η διαφορά του Νίκου του Σκανδάλη με τους υπόλοιπους κυρίους αυτούς, οι οποίοι συνήθως βομολογούν, υβρίζουν μέσα στα δημοτικά συμβούλια, μιλάνε απρεπώς για τμήματα ανθρώπων, γεωγραφικά τμήματα με ανθρώπους στο Δήμο μας. Γνωρίζετε τώρα τα γνωστά περί Βελέτζες και Προβιές και διάφορα άλλα τέτοια θέματα. Ακούστε, σε 18 μήνες κατατίθεται ψηφοδέλτια. Ο κόσμος θα κληθεί για άλλη μια φορά να ψηφίσει εάν θέλει να πάμε μπροστά, να συνεχίσουμε ή να γυρίσουμε πίσω. Δεν υπάρχει ενδιάμεση λύση. Αυτό το έχουν καταλάβει άπαντες. Και το γεγονός ότι το 43% από την πρώτη Κυριακή δίνει δήμαρχο, μας δίνει μια μεγαλύτερη ευθύνη απέναντι σε αυτόν τον κόσμο να μπορέσουμε να κάνουμε πραγματικότητα τις προσδοκίες, παρόλο ότι το περιβάλλον στο οποίο λειτουργούμε όλα αυτά τα χρόνια είναι, θα έλεγα, λασπόδες, αλληγορική έκφραση, μεταφορικός ο λόγος, δυσίωνες οι συνθήκες, για σκεφτείτε λίγο, μειώσεις προσόδων, πάνω από 90%. Τα έχω πει 1.000.000 φορές. Τα έχουν μάθει και οι τύχοι τα έχουν μάθει. Παίρνανε 28,5 εκατομμύρια για έργα πριν το 2010, κάθε τετραετία, και εμείς παίρνουμε 2.400 μόνο. Αυτά τα πράγματα τα ξέρει ο κόσμος. Κλείσανε τράπεζες. Δεν μπορούσε να λειτουργήσει το σύστημα. Αυτά τα χρόνια τα προηγούμενα, με τα μνημόνια, με τις μειώσεις και όλα αυτά. Τώρα λοιπόν αρχίζουμε και βγαίνουμε στο ξέφωτο. Αρχίζουν τα πράγματα και αλλάζουν. Πρέπει να διατηρήσουμε τις νίκες που πετύχαμε και να χαράξουμε το αύριο στο οποίο ζούμε και εμείς. Και έχω πει και άλλη φορά και το λέω άλλη μία και θέλω να κλείσω με αυτό. Δεν έχουμε έρθει από κάπου αλλού και κάνουμε τους δημάρχους εδώ και τους αντιδημάρχους και τους δημοτικούς συμβούλους. Είμαστε εδώ. Ζήσαμε το χθες. Ζήσαμε το μαύρο, σκοτεινό χθες. Ζητήσαμε από τον κόσμο να μας εμπιστευτεί να το αλλάξουμε. Μας εμπιστεύτηκε. Πότε είχαμε δει Χριστούγεννα σε αυτόν τον τόπο? Πότε είχαμε δει στολισμένη πόλη σε αυτόν τον τόπο? Πότε είδαμε τις γιορτές που έκαναν αλλού για τις απόκριες? Πότε? Πότε είδαμε γιορτές για το Πάσχα, τη Μεγάλη Εβδομάδα? Πότε στο παρελθόν μπήκε το Άργο στο κάδρο
των μεγάλων πόλεων να συζητούνται. Ποτέ. Περάσαμε την εφηβεία μας, περάσαμε όλα τα χρόνια τα προηγούμενα σε ένα περιβάλλον το οποίο δεν ήταν καλό. Άλλαξαν. Προχωράμε μπροστά. Υπάρχουν βραχνές φωνές. Υπάρχει παλιανθρωπισμός. Υπάρχει να πεθάνει η κατσίκα του γείτονα. Γιατί ο καμπόσος είναι δήμαρχος. Αν μπορούσαν, θα είχαν κάνει και εκείνοι. Δεν ακούμεις και δεν λογιάζεις. Κοιτάξτε τώρα, όσον αφορά τους δύο αυτούς ανεξάρτητους δημοτικούς συμβούλους. Αυτοί οι δύο ανεξάρτητοι δημοτικοί σύμβουλοι, οι οποίοι δεν ήταν, πώς το λένε, ενσωματωμένοι στην παράταξη του κυρίου Χιβηδόπουλου, είχαν φύγει από την παράταξη, ζήτησαν να συνεργαστούν μαζί μας. Βεβαίως ο κύριος Δελογιάννης είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έφτασε στα ανώτατα κλιμάκια. Δηλαδή νομίζω ότι έφυγε με το βαθμό του υποστρατήγου ή του ταξιάρχου από την πυροσβεστική, από το πυροσβεστικό σώμα. Ο άνθρωπος αυτός μπορεί να δώσει λύση σε διάφορα πράγματα στο Δήμο. Έτσι, στην πολιτική προστασία, στον οποίο ήδη τον έχω τοποθετήσει. Όσον αφορά τον κύριο Νενεκούμη, ο κύριος Νενεκούμης είναι ένας καταρτισμένος άνθρωπος σε θέματα αθλητισμού. Και αυτός ο άνθρωπος λοιπόν θα δώσει τη βοήθειά του. Οι θέσεις αυτές δεν είναι έμιστες. Μην πει κανένας ότι, ξέρετε κάτι, πήγαν εκεί γιατί. Όχι, δεν υπάρχουν αυτά. Ούτε συζητήθηκαν καν αυτά από τους ανθρώπους αυτούς. Ούτε ζήτησαν κάτι. Και θέλω να είμαι απόλυτος και ειλικρινής, όπως πάντα είμαι ειλικρινής. Αυτά τα πράγματα συμβαίνουν. Τι πρέπει να κάνουμε, να πηγαίνουμε όπισθεν? Δεν γίνεται. Τέλος πάντων, τώρα καταλαβαίνω βέβαια και τις παρατάξεις με τη συμπεριφορά τους και εκείνοι οι οποίοι θεωρούνται, λογίζονται ανεξάρτητοι. Μιλάω για κάποιους εκεί του ΣΥΡΙΖΑ, οι οποίοι, εντάξει τώρα, όχι σε όλα. Όχι σε όλα. Όχι στο κολυμβητήριο. Όχι στην ανάπλαση. Όχι, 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 όχι σε όλα. Αυτό δεν είναι πολιτική. Ας τα ακούσει ο κόσμος. Ακόμα και στα περίπτερα και στους χώρους στους οποίους μειώσαμε τα ενίκια για τα κτίσματα που έχει ο Δήμος, λόγω των συνθήκων που υπάρχουν στην κοινωνία, και εκεί είπαν όχι. Εντάξει, τώρα καταλαβαίνετε ότι αυτά τα πράγματα τα καταλαβαίνει ο κόσμος, και ο κόσμος το 2023, τον Οκτώβρη που έχουμε εκλογές, τα ψηφοδέλτια βέβαια θα κατατεθούν πολύ νωρίτερα, έτσι είναι το εκλογικός νόμος ο καινούριος, εκεί λοιπόν θα δούμε τι θα κάνουν αυτοί, τι θα κάνουμε εμείς και τι θέλει ο λαός. Δεν είμαστε εμείς εδώ ισόβιοι. Εγώ κάποια στιγμή θα φύγω από εδώ. Το θέμα είναι τι έχω αφήσει πίσω μου. Και ποιος θα τα διατηρήσει αυτά που έχω αφήσει πίσω μου. Γιατί είναι μεγάλη παρακαταθήκη. Όλα αυτά τα χρόνια αγωνιστήκαμε να αλλάξουμε την ιστορία του τόπου. Και νομίζω ότι το κάναμε. Και ακόμα προσπαθούμε να κάνουμε περισσότερα. Άρα λοιπόν, εκείνοι που θα έρθουν στο μέλλον είναι επιφορτισμένοι να κάνουν καινούργια πράγματα, γιατί έχουν δει πώς γίνονται. Και το δεύτερο κομμάτι, να διατηρήσουν εκείνα που έχουμε εμείς κάνει.